Χαίρετε, ονομάζομαι Γιώργος Μαστρογεωργίου και μέσα από αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω εν συντομία τη διαδικασία κατασκευής αλλά και τους λόγους που με όθησαν να φτιάξω ένα πιστό αντίγραφο χάλκινης περικεφαλαίας κορινθιακού τύπου του 5ου αιώνα π.Χ. Ανατρέχοντας στο παρελθόν, από μικρό παιδί, όταν επισκεφτόμουν τα διάφορα μουσεία, θαύμαζα τα τεχνουργήματα της αρχαίας Ελλάδας, αλλά την προσοχή μου πάντα έκρυβαν οι προθήκες με τις περικεφαλαίες. Ίσως γιατί ήταν κάτι το πολύ προσωπικό, μιας και τις φορούσαν στο κεφάλι τους οι οπλίτες, αλλά και επειδή παγκοσμίως αποτελεί το σήμα κατά τεθέν της πολεμικής αρετής των αρχαίων Ελλήνων. Έτσι, είχα ένα όνειρο, θα έλεγα, να έχω μια από αυτές στο δωμάτιό μου, και επειδή φυσικά αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει, μιας και ως αρχαίο κοιμήλιο απαγορεύεται από τον νόμο, έψαχνα να βρω στην αγορά κάποιο σύγχρονο αντίστοιχο αντίγραφο, ώστε να ικανοποιήσει αυτή μου την επιθυμία. Έβλεπα στο εμπόριο απομιμήσεις κυρίως από χολιγουντιανές ταινίες, όπου φυσικά καμία σχέση δεν είχαν με τα σουζόμενα μουσιακά εκθέματα. Φυσικά υπήρχαν και κάποιες που μοιάζανε, αλλά και πάλι δεν ήταν απόλυτα σωστές ως προς τις αναλογίες, τις διαστάσεις και το σχήμα. Περνώντας τα χρόνια και με την ανάπτυξη της τεχνολογίας, μου μπήκε η ιδέα της δημιουργίας ενός πιστότατου αντιγράφου, μιας και οι φωτογραφίες και το οπτικό υλικό που είχα από μουσεία ήταν υπεραρκετό, ώστε να μου δώσει τη δυνατότητα μέσω σύγχρονων μεθόδων να την κατασκευάσω. Μελέτησα πολλά και διαφορετικά είδη του ιδίου τύπου, του κορινθιακού δηλαδή, ώσπου να καταλήξω σε αυτόν που πάντα με εξήταρε. Για την ιστορία, ο κορινθιακός τύπος περικεφαλαίας είχε δεχτεί αρκετές προσαρμογές ανά τους αιώνες, με αποτέλεσμα να διαφέρουν τα μεταξύ τους δείγματα. Διαφορετική μορφή λόγου χάρη είχε ένα κράνος του 7ου αιώνα με ένα του 6ου ή και του 5ου. Ο τύπος λοιπόν που μου προκαλούσε το δέος ήταν αυτός του 5ου αιώνα. Αυτός δηλαδή που τον βρίσκουμε σε παραστάσεις είτε στα περισσότερα εθνόμορφα αγγεία, όπου απεικονίζουν μέχρι και τον τρόπο που κατασκεύαζαν αυτά τα κράνη, είτε σε μαρμάρινα ανάγλυφα και μνημεία, είτε σε σημαντικές μορφές και θεότητες υπό τη μορφή γλυπτών βέβαια. Σε αυτές θα διακρίνουμε το λεπτό επιρρήνιο καθώς και τις κλειστές παραγναθίδες που επιτρέπουν μια μικρή μονοκάθετη δίωδο αέρα. Η ιδιαιτερότητα δε του κορινθιακού αυτού κράνους ήταν ότι αποτελούσε τον κύριο τύπο περικεφαλαίας που φοράγανε οι οπλίτες κατά τις ιστορικές μάχες στο Μαραθώνα, στις Θερμοπύλες και στις πλατείες. Με βασικό οδηγό ενός κράνους από τα καλύτερα σουζόμενα δείγματα αυτού του τύπου, βρισκόμενο σήμερα στο Βρετανικό Μουσείο, αλλά και σε συνδυασμό με τα αντίστοιχά του σε έτερα μουσεία και συλλογές, κατασκευάστηκε ψηφιακά ένα καθαρό χωρίς φθορές και στρεβλώσεις των μετάλλων πρόπλασμα μοντέλου. Χρησιμοποιήθηκε ως βάση ώστε με ακρίβεια χιλιοστού να σχεδιαστούν όλες οι γραμμές που θα όριζαν τη μορφή του τελικού κράνους, έτσι ώστε η κορινθιακού τύπου περικεφαλαία να είναι πλέον έτοιμη για μια τρισδιάστατη εκτύπωση. Να επισημάνω ότι πέραν του μεγάλου διαστήματος όπου απαιτήθηκε για τη σχεδίαση, πολύ περισσότερος χρόνος δε καταναλώθηκε για τη στατική μοντελοποίηση μιας και εκτελέστηκαν πλήθος χρονοβόρων δοκιμαστικών εκτυπώσεων ώστε να επιλεχθεί το κατάλληλο υλικό, το μοντέλο να παραχθεί με το σωστό βάρος και με το σωστό μέγεθος όπως το πρωτότυπο. Να αναφέρω επίσης ότι μαζί με το μοντέλο του κράνους σχεδιάστηκε και το σημείο στήριξής του ώστε να υπάρχει τέλεια εφαρμογή κατά την παρουσίαση και την έκθεση του αντικειμένου σε μια αντίστοιχη βάση, το οποίο και αυτό με τη σειρά του εκτυπώθηκε με ιδίου τύπου υλικό. Η επεξεργασία του παραγόμενου μοντέλου της τρισδιάστατης εκτύπωσης είναι το επόμενο στάδιο στο οποίο γίνονται αλλεπάλληλες βαφές και τρύψεις αυτού ώστε να υπέλθει μια ομαλοποίηση στην επιφάνεια. Εκτελούνται στη συνέχεια εκ νέου βαφές με υλικό πλαστικοποίησης και τρίψιμο μέχρι να αποκτηθεί η επιθυμητή υφή. Σειρά έχει λεπτομερής επεξεργασία των γραμμών ώστε να αναδειχτεί ο σωστός τονισμός τους. Έπειτα γίνονται αναδιαστήματα στρώσης επιχάλκωσης όπου πλέον η επιφάνεια του πλαστικού μετατρέπεται κυριολεκτικά σε χαλκό και η οποία μετά από μια διαδικασία ημερών αποκτά την απαιτούμενη οξύδωση. Ως αποτέλεσμα, η περικεφαλαία σε αυτό το στάδιο είναι ίδια με την πρωτότυπη και ακολουθεί βαφή με ειδικό βερνίκι για την προστασία της μεταλλικής υφής. Με την κατασκευή των επιμένων στοιχείων της βάσης ολοκληρώνεται και το θέμα της σωστής παρουσίασης της περικεφαλαίας, προσθέτοντας και την αντίστοιχη ταμπέλα περιγραφής του εκθέματος.
Φυσικά δεν θα μπορούσε να παραληφθεί και η κατασκευή μιας διάφανης προθήκης από plexiglass με την αντίστοιχη ξύλινη βάση, συμφώνως πάντα του χώρου και της αισθητικής μας, ώστε να δοθεί μια ιδιαίτερη και μουσιακή χρειά. Τέλος, η προσωπική χαρά που ένα παιδικό όνειρο πραγματοποιήθηκε είναι μεγάλη, αλλά μεγαλύτερη και βαθύτερη είναι η ικανοποίηση κάθε φορά που στέκεις και κοιτάς αυτή την περικεφαλαία ως έξαιμα πλέον στο σαλόνι σου, αναλογιζόμενος την όλη ιστορία που αυτή αντιπροσωπεύει. Σας ευχαριστώ.